Κάτσε. Εσύ σκόνο. Κάτσε, άντε. Φυγάτε από μπροστά, φυγάτε από μπροστά. Εσύ θα βγω ακόμα στο κεφάλι τώρα. Ανέβα, βάβη, επόμενος. Ανέβα, τερεμές. Ο νικητής θα μένει. Ο νικητής θα μένει. Σώπα ρε μαλάκα. Όχι τώρα σκόθω εγώ. Α, για κάτσε. Κατέβα, τερεμές, λούζα. Τερεμέ, κατέβα, είσαι λούζα. Κατέβα, μπάμπη, ανέβα. Όχι, πάμε με τη σειρά, με τη σειρά. Α, με τη σειρά, με τη σειρά. Τι να δεις, Ρακοσία, όπως είσαι. Φώτο, επόμενο. Σιγά με το, κατέβα, κατέβα. Κάτσε μου μαζί. Πάρ' την κάμερα σε. Καμάμε, είναι bright. Τραβάει. Κάτσε με μπροστά, μαλάκα. Κάτσε πιο πίσω. Σου πατώ του πουστί. Καλά, πόσο κιλά είσαι? Είστε έτοιμοι. Ναι. Ποιος το πιει λίγο κόλλα? Κράτα. Μας κόσε. Ένα κουμάτα. Περίμενε. Σιγά μη χέεις. Α, μαλάκα. Περίμενε, κράτα. Κράτα, Εγώ μαζί με μαλάκα. τον κότσο, εγώ μαζί με τον Περίμενε. Όχι. Έλα, χάσατε, loser, χάσατε. Ποιος είναι η λούζα. Χάσατε. Μη σάσαμε. Αφού κοίτα πούντος. Σας πέρασε στη μέση όμως. Σας σήκωσε στη μέση. Επόμενος. Μπάμπη! Κάτσε με κι εγώ εδώ. Κάτσε πάνω. Περίμενε. Μπάμπη σειράς. Περίμενε. Προπού πολλές φορές. Τώρα χάσατε. Πώς χάσαμε αφού δεν μας σήκωσε. Να. Κάτσα μαλάκα, σούπα. Πάει τώρα. Πάει loser. Έλα, σηκέλα τραβήξεις τώρα. Τώρα Μπάμπη, κάτσε πάνω. Κάτσε έλεγα εγώ. Σάκες. Τζες εναντίον Τζες. Εδώ είναι μεγάλος τελικός. Όχι, είμαι τελικός γιατί τελικός είναι Μπάμπης. Φύγετε λίγο να παίρνω. Στο νερό. Για πήδα και εσύ μια σάκια να δούμε πού φτάσεις. Σώσε! Σώσε ρε μαλάκα. Σώσε, κάνει ένα μπντούβ. Βάζω την τώρα. Λίγο. Ποια δύναμη, τι δουλειά έχει δύναμη μαλάκα, τα κλάπεν. Βάζει και δύναμη. Σάκια μας τρελάνησε. Μπήδα μία μωρέ μαλάκα, να πει τι δεν μπορείς. Θα είναι ψηλός αυτός γι' αυτό. Βάλει δύναμη γι' αυτό. Κάτσε Μπάμπη. Ανέβα. Πάει Σάκης. Μπάμπης. Έλα, μεγάλος τελικός. Πού το ξυνήρα μαλάκα. Κάτσε. Έκατσες. Εγώ μαζί με τον κουτίτσα, πόσο κιλά είσαι κουτίτσα? 85. Δέρμες. 85-86. Και εσείς τόσους. Ναι ρε μαλάκα. Πού Τι πούρα. Τσιγάρα. Σήκω τώρα, σήκω. Μπάμπη. Για κάνε καθάρα εδώ. Κάνε καθάρα να τελειώνουμε. Κάνε καθάρα. Κι ας του να πτάει. Το μαλάκα. Ας του να πτάει, Μπάμπη. Κατέβας του. Έτσι. Κάτσε και τώρα κι ας του να πτάει. Κάτσε. Μου σούσα το διεγέ. YouTube είναι αυτό. Δεν με έκατσε. Μπάμπη, κάτσε τέρμα, κάτσε τέρμα κάτι, Μπάμπη. Κάτσε τέρμα, τέρμα κάτσε. Κι ας του να πηδάει τώρα. Ας του να πηδάει. Μεγάλος τελικός τώρα. Κάνε κλάτσα. Κλάσσα. Άτιμο. Κοίτα πως το διέχει μαλάκα. Έλα κάνουμε τώρα μπάλα τώρα, έλα. Πώς κάνουμε καλιά ώρα. Οπ. Γεια Μπάμπη. Εντάξει. Πώς κιλάς Μπάμπη, Το νίκους. Πώς κόλλωσα μαλάκα. Λοιπόν, έλα, δυο είσαι. Εγώ με την κουτίτσα. Εσύ με τον κουτίτσα. Μα πέντε είσαι. Δυο 85. Άντερ με.
Να φύγει τερμές. Θα χαρίσεις τη ίσια. Ας πούμε να του δείξω τερμέ πώς γίνεται. Κουτίτσα, παίζεις, εσύ έβαλες με εμένα. Εμείς οι δύο θα βάλουμε. Κουτίτσι τι θα φάω. Δεν ξέρω, μάμα. Όπα. Τερεμέ. Μπίδα. Μπίδα τερεμέ. Το μαλάκα. Όπου παίζετε, στο κιλό, στο γραμμάριο παίζετε. Εσύ τι γελάς, είσαι επόμενος. Τώρα δεν μπόρεσε. Κύριε. Στα πίσω τι ρε πέσει, στα πίσω. Και να μην κλάς. Άμα κλάς θα βάλω σκουτιά. Πάει. Τερμές. Πάει. Το έχασε η κουτίτσας. Έλα, τελευταία. Έλα, σου πατώνει κάτι. Ρε μου, είναι θηρίο γάμο. Πάμε εδώ και κοίτα πως το βάζει κάτι. Τι κάνει αυτός. Φύγε λίγο. Παλάκι, τραπαλάκι.